Πόσο επικίνδυνο είναι πραγματικά το λέιζερ της μυοπίας, το LASIK. Όλοι όσοι έχουν μυοπία έχουν σκεφτεί κάποια στιγμή πόσο πιο πρακτική θα ήταν η ζωή τους αν έκαναν λέιζερ και δεν είχαν πλέον ανάγκη τα γυαλιά ώστε να δουν καθαρά. Οι περισσότεροι όμως τρέμουν στην ιδέα του λέιζερ, φοβούμενοι τις πιθανές επιπλοκές και την επικίνδυνοτητά του. Σήμερα θα αναλύσουμε παρέα την πιο συνηθισμένη μέθοδο διόρθωσης μυοπίας και αστιγματισμού με λέιζερ. Πώς λειτουργεί, ποιοι είναι οι κίνδυνοι και το κυριότερο, τι λέει η επιστήμη και αν είναι εν τέλει ασφαλές. Ας ξεκινήσουμε από τα βασικά. Τι είναι το LASIK και πώς λειτουργεί. Το LASIK είναι η πιο διαδεδομένη επέμβαση για μυοπία και αστιγματισμό αυτή τη στιγμή. Θα χρησιμοποιήσουμε ως παράδειγμα τη μυοπία για να καταλάβουμε πώς δουλεύει. Ένα μυοπικό μάτι είναι ένα μάτι πιο μακρύ σε μήκος συγκριτικά με ένα θεωρητικά τέλειο μάτι. Αυτό οδηγεί σε κακή εστίαση καθώς το φως δεν φτάνει στο σημείο που πρέπει και βλέπουμε θολά. Με το LASIK δημιουργούμε ένα πορτάκι στην επιφάνεια του ματιού που έχει ένα μεντεσέ. Ανοίγουμε το πορτάκι και επιτρέπουμε στο λέιζερ να διαμορφώσει το μπροστά μέρος του ματιού ώστε το φως να φτάνει εκεί που πρέπει. Μετά κλείνουμε το πορτάκι και ολοκληρώνεται η επέμβαση. Αυτό το πορτάκι δεν ράβεται με ράματα. Απλά επανατοποθετείται πάνω στην αρχική του θέση. Η διαδικασία κρατάει περίπου 10 λεπτά, αλλά το λέιζερ κρατάει κάποια δευτερόλεπτα. Όπως καταλάβαμε, μιλάμε για μια υψηλής ακριβίας διαδικασία και είναι λογικό να υπάρχουν κάποιοι κίνδυνοι. Πάμε να τους δούμε. Νούμερο 1. Ξηροφθαλμία, η οποία εμφανίζεται συχνά τις πρώτες εβδομάδες και αντιμετωπίζεται πάντα με τεχνητά δάκρυα. Νούμερο 2. Φωτοστέφανα τη νύχτα, τα οποία συνήθως υποχωρούν με τον καιρό και είναι πιο συχνά με άτομα με μεγάλη κόρη του ματιού, κάτι το οποίο μπορούμε να το δούμε πριν την επέμβαση. Νούμερο 3. Μικρές υποδιορθώσεις ή υπερδιορθώσεις, για τις οποίες μερικές φορές χρειάζεται να κάνουμε επαναληπτικό λέιζερ, κάτι που ονομάζεται enhancement. Νούμερο 4. Υπάρχει πολύ σπάνια η πιθανότητα να αποκολληθεί αυτό το πορτάκι μετά από σοβαρό τραυματισμό του προσώπου ή του ματιού. Νούμερο 5. Εκτασία κερατοειδούς. Αυτή είναι μια σπάνια αλλά σοβαρή επιπλοκή. Αυτός είναι ο λόγος που είμαστε όλοι οι οφθαλμίατροι πολύ επιλεκτικοί με το ποιοι ασθενείς είναι καλοί υποψήφιοι και ποιοι όχι. Με τη σύγχρονη τεχνολογία, οι πιθανότητες να υπάρχει κάτι πριν την επέμβαση και να μην το ανακαλύψουμε και να μην ακυρώσουμε την επέμβαση επαρκώς νωρίς είναι μικρές. Την ημέρα της επέμβασης είναι πιθανόν να έχετε αίσθημα ξένου σώματος, σαν να έχει μπει κάτι μέσα στο μάτι, το οποίο και θα περάσει γρήγορα. Θα σας ζητηθεί όμως να είστε πολύ προσεκτικοί και να μην τρίψετε τα μάτια σας. Οι περισσότεροι τώρα λογικά θα αναρωτιέστε ποια είναι τα ποσοστά σοβαρών επιπλοκών. Ανάλογα με τη μελέτη που θα διαβάσουμε, τα ποσοστά κυμαίνονται από 6 στους 1000 έως 4 στους 10.000. Αυτή η διαφορά οφείλεται στο γεγονός πως με την πάροδο του χρόνου έχουμε γίνει πιο ακριβείς στις μετρήσεις μας και πιο αυστηροί στα κριτήριά μας για το ποιοι είναι καλοί υποψήφοι και ποιοι όχι. Άρα, οι πιο νέες μελέτες θα δείχνουν καλύτερα προφίλ ασφαλείας συγκριτικά με τις παλαιότερες μελέτες, οι οποίες συμπεριλαμβάνουν ασθενείς στους οποίους ίσως τώρα θα τους ακυρώναμε. Και τώρα η απάντηση για το σημαντικότερο ερώτημα. Τι δείχνει η επιστήμη? Είναι τελικά ασφαλές το LASIK? Το LASIK είναι μια από τις πιο μελετημένες χειρουργικές επεμβάσεις στον κόσμο, καθώς τα αποτελέσματα είναι ξεκάθαρα μετρήσιμα και βασίζονται στα μαθηματικά και στη φυσική. Ξέρουμε ότι πάνω από 40 εκατομμύρια άνθρωποι έχουν κάνει LASIK και ότι τα ποσοστά ικανοποίησης είναι στο 95 με 98%. Οι πιλότοι αλλά ακόμα και οι αστροναύτες της NASA επιτρέπεται να κάνουν LASIK ώστε να βλέπουν καθαρά και να μπορούν να κάνουν τη δουλειά τους. Και το πιο σημαντικό, πολλοί οφθαλμίατροι έχουν κάνει LASIK στον εαυτό τους. Άρα, είσαι καλός υποψήφιος για LASIK? Σίγουρα δεν είναι όλοι. Για να κάνουμε LASIK πρέπει, νούμερο 1. Να έχεις σχετικά σταθερή μυοπία, δηλαδή αλλαγές περίπου του μισού βαθμού, ειδικά αν είσαι κάτω από 23 ετών. Νούμερο 2. Να είσαι ιδανικά άνω των 22 ετών. Νούμερο 3. Να έχεις έναν υγιή, παχύ και σταθερό κερατοειδή. Νούμερο 4. Να μην έχεις κερατόκονο, προδιάθεση για κερατόκονο ή οικογενειακό ιστορικό κερατοκόνο. Αυτό είναι πολύ σημαντικό. Νούμερο 5. Να μην είσαι έγκυος ή θυλάζουσα. Νούμερο 6. Να μην έχεις κάποια ενεργή οφθαλμική φλεγμονή. Νούμερο 7. Να μην έχεις έντονη ξηροφθαλμία. Νούμερο 8. Να έχεις εξεταστεί με σταγόνες που ανοίγουν την κόρη του ματιού, ώστε να ξέρεις ποιος είναι ολόκληρος ο βαθμός που μπορούμε να διορθώσουμε, αλλά και αν μπορεί να διορθωθεί με ασφάλεια. Στη συγκεκριμένη επέμβαση, ο προεγχειρητικός έλεγχος είναι απολύτως απαραίτητος για να αποφασίσουμε αν μπορούμε να προχωρήσουμε ή όχι. Αυτό δεν μπορούμε να το αποφύγουμε. Αξίζει τελικά? Τι κερδίζει ένας ασθενής? Αν είστε κατάλληλος υποψήφιος, το LASIK προσφέρει ελευθερία από γυαλιά και φακούς, καθαρή όραση από την επόμενη και ώρας μέρα χωρίς πόνο, άνεση στην εργασία, στην οδήγηση και στα σπορ και μια καλύτερη ποιότητα ζωής. Άρα, το συμπέρασμά μας είναι ότι το αν είστε καλός υποψήφιος για το LASIK εξαρτάται από την υποκειμενική σας κρίση και τα αποτελέσματα του προεγχειρητικού σας ελέγχου. Σκεφτείτε αν θα κάνετε LASIK, καθώς μετά το LASIK ίσως φαίνεται καθαρότερα το κουμπί του like για να το πατήσετε. Αν σκέφτεστε να κάνετε LASIK, ενημερωθείτε από έναν εξειδικευμένο οφθαλμίατρο ώστε να σας κατευθύνει και γράψτε μου οποιαδήποτε απορία έχετε κάτω στα σχόλια. Και φυσικά μην ξεχνάτε πως το παρόν βίντεο δεν αντικαθιστά την ιατρική εξέταση και έχει καθαρά ενημερωτικό χαρακτήρα. Οι πληροφορίες στο διαδίκτυο δεν μπορούν ποτέ να αντικαταστήσουν την
την αξιολόγηση της υγείας σας από έναν ειδικό οφθαλμίατρο.